Το έχει διηγηθεί στο Αθλέτικο Μακ και λέει, μου είπε ο Γκόρντον ότι ο μεγάλος θα πάει σήμερα για 50. Ο μεγάλος θα σουτάρει σήμερα 50 φορές. Και του είπε ο Μακ, του λέει, δεν γίνεται, του λέει αυτό, εντάξει, δεν μπορεί να γίνει. Το οποίο έγινε. Συνοδοιπόρος μας σε αυτό το podcast θα είναι ο σέντερ του Παναθηναϊκού, ο Τίμπορ Πλάις. Αν ο Κόμπι είναι ο greatest Laker of all time. Είναι δύσκολο ρε φίλε. Γιώργο, αν ήταν το τελευταίο σου παιχνίδι, πώς θα ήθελες να ήταν? Σαν του Κόμπι. Σαν του Κόμπι δηλαδή? Παρότι δεν ήμουν φαν του farewell tour εκείνης της τελευταίας σεζόν, ωραία ήταν, είχε ωραία σκηνικά δηλαδή στα εκτός έδρας παιχνίδια, αποθέωση ακόμα και σε πόλεις που είχε μεγάλη αντιπαλότητα, ήταν πολύ respect αυτό. Το τελευταίο μάτς ήταν πολύ κόμπι ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, ήταν πολύ Black Mamba. Ήταν όλο το πακέτο ρε παιδί μου, ήταν αποθέωση, συγκίνηση, προσμονή, τι θα δούμε. Τι θα δούνε μάλλον εμείς από την τηλεόραση και τι είδανε τελικά, έτσι. Ναι, μία αίσθηση δεν θέλω να τελειώσει ποτέ. Προφανώς. Για μας, για τον ίδιο νομίζω, γιατί του είχε βγει η γλώσσα στο τέλος. Καλά, όχι, δεν το συζητάμε. Και γι' αυτό σου είπα, πολύ Black Mamba. Δηλαδή, ό,τι είχαμε μάθει 20 χρόνια από τον Κόμπι, σταδιακά. Σε 4 ώρες. Το είδαμε σε 4 ώρες. Λοιπόν, όπως καταλάβατε, NBA Hoops by Your Hoops επέστρεψε. Σεζόν 4η, επεισόδιο 17. Καλά τα λέω, έτσι. Καλά τα λες. Το πέτυχα, παραδόξως. Σήμερα λοιπόν θα ασχοληθούμε με το τελευταίο παιχνίδι του Kobe Bryant. Την περίφημη 60 απέναντι στους Utah Jazz, Mamba out, μικρόφωνα στο παρκέ πεσμένα. Όπως είπαμε και πριν, κλαίμε, ζητοκραυγάζουμε, δεν ξέρουμε πώς να διαχειριστούμε όλη αυτή την κατάσταση, η οποία βεβαίως πλέον μοιάζει ως μια τραγική ηρωνία γνωρίζοντας τι ακολούθησε στην ζωή του Kobe. Συνοδοιπόρος μας σε αυτό το podcast θα είναι ο σέντερ του Παναθηναϊκού, ο Τίμπορ Πλάις, διότι όπως είπα και στον Γιώργο, ψάχνοντας να δω για να γράψω κάτι για τους 60 πόντους του Kobe, οι οποίοι σημειώθηκαν στις 13 Απριλίου, μέρα που βλέπετε και εσείς το podcast. 2016. Ακριβώς 2016. Ψάχνοντας να δω αν υπάρχει κάποια σχέση, κάτι να μας ενώνει εν πάση περιπτώσει, ανακάλυψα εκεί στη σύνθεση των Utah Jazz τον Τίμπορ Πλάις. Μας ενώνει και κάτι στο παρελθόν. Σέλβιν Μακ. Σωστό. Ο οποίος έχει πει και μια τρομερή ιστορία, μια μικρή παρένθεση, συγγνώμη, ο οποίος πέρασε και από τα μέρη μας, ότι στα αποδυτήρια λίγο πριν το παιχνίδι βγήκε ο Gordon Hayward, έχουν χάσει από ένα συνδυασμό αποτελεσμάτων οι Jazz κάθε πλέον ελπίδα. Είχαν αποκλειστεί είχαν ελπίδες πριν το παιχνίδι. Ακριβώς. Πριν βγούνε. Είναι τελευταία. Και χάσαν ακριβώς κάθε ελπίδα. Λοιπόν, είναι επίσης μία μέρα στην οποία οι Warriors λίγο πιο μετά, λίγο πιο κάτω στην πολιτεία, έχουν πετύχει το ρεκόρ των 73 νικών. Λοιπόν, και τους έκλεψε λίγο ο Kobe τη δόξα εκείνη τη μέρα. Και έχει βγει λοιπόν ο Gordon Hayward, αφού πλέον οι Jazz δεν έχουν κάνει καμία. Δεν έπαιζαν για κάτι στο παιχνίδι. Και συζητάει με τον Σέλβιν Μακ την ώρα που μπαίνουν στο γήπεδο. Το έχει διηγηθεί στο Αθλέτικο Μακ. Και λέει, μου είπε ο Γκόρντον ότι ο μεγάλος θα πάει σήμερα για 50. Ο μεγάλος θα σουτάρει σήμερα 50 φορές. Και του είπε ο Μακ, του λέει, δεν γίνεται, του λέει αυτό, εντάξει, δεν μπορεί να γίνει. Το οποίο έγινε. Το οποίο έγινε, προφανώς. Θυμίζουμε, πριν θυμηθούμε όλοι μαζί, και θα περιμένουμε φυσικά και στα σχόλια, θα είναι χαρά μας, τη δική σας ανάμνηση είτε από το τελευταίο παιχνίδι του Kobe, κάτι χαρακτηριστικό, είτε από την σπουδαία καριέρα του. Like, subscribe στο νέο κανάλι του EuroHoops, στο NBA by EuroHoops. Ο Μιχάλης, όπως λέει πάντα, δωρεάν είναι. Για όποιον δεν ακούει από το Spotify και παρακολουθεί μέσω YouTube. Και ο Μιχάλης μίλησε με τον Τίμπορ Πλάις για εκείνη την εμπειρία, την πολύ μεγάλη εμπειρία, και με μια πολύ ωραία τάκα του Γερμανού σέντερ του Παναθηναϊκού. Ανέλπιστη ατάκα νομίζω. Εντάξει, ναι. Να πούμε ότι ο Τίμπορ Πλάις είχε την ατυχία να μην αγωνιστεί. Ναι. Δεν αγωνίστηκε στο παιχνίδι, έμεινε στον πάγκο. Διάφορο το μάτς. Ακριβώς. Ναι. Γι' αυτό ήταν η απορία μου όταν το είχα δει. Δεν θυμόμουν καν ότι ο Πλάις ήταν σε εκείνο το παιχνίδι. Ευτυχώς οι Αμερικάνοι τα διαχωρίζουν αυτά με το did not dress, did not play. Ναι. Ο Πλάις ήταν στο did not play, άρα θεώρησα ότι ήταν αναπληρωματικός, απλά δεν έπαιξε, μου το πιστοποίησε και ο ίδιος κιόλας. Είπαμε, η τρομερή ατάκα που έχει πει, να την πούμε από τώρα, δεν είναι πρόβλημα, ότι άλλοι πλήρωσαν να δουν αυτό το παιχνίδι, εγώ το είδα δωρεάν. 10.000. Άλλοι πλήρωσαν 10.000 για αυτό το παιχνίδι, εγώ λέει το είδα δωρεάν. Πρώτη θέση. Και πρώτη θέση και το απόλαυσε χωρίς κανένα άγχος. Θα τον ακούσουμε και σε λίγο, τον ακούσετε κι εσείς και θα τον
Δεν θα τον δούμε, θα τον ακούσουμε. Συζητώντας με τον Μιχάλη λοιπόν με αυτή την αφορμή με την κουβέντα που είχε με τον Μπλάις, επειδή ακριβώς όλο αυτό το σκηνικό και για μέρες ήταν πολύ κόμπι, βέβαια. Προσπαθήσαμε λίγο να θυμηθούμε ό,τι δεν είχαμε δει, γιατί δεν ξέρω, εγώ το είχα παρακολουθήσει ζωντανά το παιχνίδι. Αν θυμάμαι καλά και εγώ τώρα, έχουν περάσει και τόσα χρόνια, αλλά νομίζω το είχα δει. Λίγο πριν σε εκείνο το farewell tour, λοιπόν, επειδή όπως καταλαβαίνετε όλοι θέλουν να μιλήσουν με τον Κόμπι για την τελευταία του χρονιά, για την καριέρα του, είχε μιλήσει στη Ραμόνα Σέλμπουρν από το ESPN. Επί χρόνια τώρα αρθρογράφο και σχολιάζει, αλλά ήταν και reporter Lakers στο LA. Της είχε πει λοιπόν ότι αυτό που θέλω για αυτό που θέλω να με θυμούνται όταν σταματήσω είναι ότι δεν άφησα καμία μέρα να πάει χαμένη. Ο Κόμπι λοιπόν δεν άφησε ούτε την τελευταία μέρα στο NBA να πάει χαμένη. Πολλοί είπαν ότι ήταν όχι χαριστικό, αλλά ότι ήταν πολύ εξτραβαγκάντζα όλη αυτή η ιστορία, το να σκοράρει 60 πόντους. Ο Σακίλ, αν θυμάσαι. Εξτραβαγκάντζα εννοείς ότι και καλά, ας πούμε, ρε παιδί μου, του το επέτρεψαν κιόλας οι υπόλοιποι. Και οι συμπαίκτες του και οι αντίπαλοι. Προφανώς, κοιτάξτε, σε μια κατάσταση νομίζω ότι. 50 φορές. Ακριβώς, και να βάλεις 60, 70, 80 πόντους, 100 πόντους, προφανώς πρέπει να σε ανεχτούν οι υπόλοιποι. Δηλαδή, ακόμη και σε επίπεδο Ευρωλίγκα, στον Κέντρικ Ναν που βάζει 35, τον ανέχονται οι υπόλοιποι σε εισαγωγικά πάντα. Του δίνουν μια παραπάνω προσπάθεια, δύο παραπάνω προσπάθειες, γιατί βλέπουν ότι τα βάζει κιόλας. Αυτό είναι το νόημα. Αλλά νομίζω ότι ήταν αυτό που έψαχνε ο Κόμπι εκείνη τη χρονιά, γιατί η σεζόν είχε επικεντρωθεί στο farewell tour. Γιατί οι Lakers δεν είχαν ελπίδες. Οι Lakers δεν πήγαιναν πουθενά. Ήταν για κλάματα, να το πούμε έτσι πάρα πολύ απλά. Ο Κόμπι δεν ήταν ο Κόμπι που γνωρίζαμε τόσο φοβερός και τρομερός. Στα 38 του. Πλέον στα 38 του, μετά από αχίλιους, μετά από 157 διαφορετικούς τραυματισμούς, εν πάση περιπτώσει, ένα νοσοκομείο ολόκληρο πάνω του. Νομίζω ότι και ο ίδιος θα το περίμενε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, το τελευταίο που έχετε από μένα είναι αυτό. Είναι αυτό, ναι. Γιατί όλοι αυτό θυμούνται όλοι τους 60. Δεν θυμούνται ότι οι Lakers ήταν χάλια. Ο Κόμπι ήταν 38 ετών πια και δεν μπορούσε να είναι το ίδιο επιδραστικός όσο ήταν στα προηγούμενα χρόνια. Αυτό θα το συζητήσουμε και στη συνέχεια, σαν ένα γενικότερο κεφάλαιο για την νοοτροπία του NBA. Οι Lakers είχαν αποφασίσει την τελευταία διετία-τριετία του Κόμπι ότι θέλουν να τον δουν να αποσύρεται ως Lakers for life. Δηλαδή δεν υπήρχε θέμα ούτε να φύγει, ούτε να σταματήσει, ούτε να τον ανταλλάξουν. Θυσίασαν λοιπόν 2 χρόνια ίσως από την ανταγωνιστικότητά τους. Μπορεί και παραπάνω τελικά. Ναι, σωστό. Ως συνέχεια, έχεις δίκιο. Για να δουν τον Κόμπι να κάνει αυτό που έκανε ο Ντάνκαν, αυτό που έκανε ο Ντίρκ στη συνέχεια. Δηλαδή να παίξει για μια ομάδα στην καριέρα του. Μα είναι και εκπληκτικό το ότι ουσιαστικά τον ανέχτηκε σε εισαγωγικά πάντα, έτσι. Όλος ο οργανισμός των Lakers. Ναι. Το να έχεις όποιους έχεις στην ομάδα σου, αλλά όπου πηγαίνεις, αυτό που είπες και εσύ στην αρχή, να είναι μόνο ο Κόμπι. Ζητοκραφγάς με τον Κόμπι. Θέλουμε να βγούμε μια φωτογραφία με τον Κόμπι. Κόμπι, έλα, υπέγραψε μας η φανέλα. Παίχτες το έκαναν αυτό, έτσι. Τα παπούτσια σου να πάρω. Υπήρχαν πάρα πολλοί στη σειρά που έπαιρναν τα Κόμπι του υπογεγραμμένα και έφευγαν. Εδώ υποθέτω ότι θες να πεις ότι και για τους συμπαίκτες του ήταν αμήχανο προφανώς. Για όλους. Διότι αν θυμάσαι, δεν θυμάμαι αν ήταν στην τελευταία χρονιά ή στην πρώτη τελευταία, που έχει υπάρξει εκείνο το περιβόητο, είναι προσκεκλημένος ο Κόμπι στον. Όχι στο Φάλλον. Πού είναι που του λέει σε ένα διάσημο talk show. Ο άλλος συμπασχετικός, που δεν το θυμάμαι. Και δείχνει εκείνο το περιβόητο. Κερδίζουν οι Lakers τους Celtics, οι οποίοι είναι η καλύτερη ομάδα και πανηγυρίζουν που κάνει ο Νίκ Γιάνκ, ο Κλάρκσον, αυτά τα που βγάζουν γλώσσα. Και ο Κόμπι είναι λίγο. Και είναι ο Κόμπι και το δείχνουν στο αυτό και ο Κόμπι. Σαν να δείτε κάνετε τώρα. Εδώ μας ξεφτιλίζουν όλοι, ας πούμε. Η τελευταία χρονιά μπορεί να πει κάποιος ότι ήταν λίγο κάτι αντίστοιχο αμήχανο για τους συμπαίκτες του, διότι. Απλώς ήταν μια τρομερή αποθέωση σε κάθε πόλη, ακόμα και στη Φιλαδέλφια τη γενέτειρά του. Στη Βοστόνη, έτσι. Ναι, και στη Βοστόνη τον αποθέωσαν. Που ήταν είχε γίνει ο αιώνιος εχθρός του σε όλη αυτή τη δεκαετία. Κρατάω πάντα τη Φιλαδέλφια, διότι ο Κόμπι σε μια άλλη μεγάλη στιγμή της καριέρας του, στο All-Star Game, 10-12 χρόνια πίσω, είχε αποδοκιμαστεί στη γενέτειρά του ενώ έπαιρνε το βραβείο του MVP. Λίγο. Και το τελευταίο του παιχνίδι ως Laker ήταν κάτι εντελώς αντίθετο. Κοιτάξτε, πάντα θα είναι αμήχανες αυτές τις στιγμές, αλλά νομίζω ότι και οι συμπαίχτες του, ακόμη και το προπονητικό επιτελείο και όλοι καταλαβαίνουν ότι πρόκειται για τον Κόμπι. Δεν το κάνανε για έναν παίχτη της σειράς, ο οποίος για κάποιο λόγο έπρεπε να αποθεωθεί. Ήταν ο Κόμπι, ήταν το τέλος της καριέρας του. Ήταν και αυτό λίγο το περίεργο. Ξέρεις, άλλοι σου λένε στο τέλος της χρονιάς αποσύρωμαι.
Ο Κόμπι το είχε πει. Ναι. Αυτή η χρονιά και τέλος. Ίσως να το ήθελε και ο ίδιος να το κάνει. Ναι. Ακριβώς. Ναι. Ίσως ήθελε και ο ίδιος να το κάνει. Να είναι λίγο έτσι. Να ξεχωρίσει από τους υπόλοιπους. Γιατί ξέρεις τι, εμένα πάντα μου μένει αυτός ο τίτλος. Υπάρχει το περίφημο βιβλίο που έχει βγει ένα από τα βιβλία που έχει βγει για τον Κόμπι, το Showboat. Ο φιγουρατζής. Αυτό, που τον είχε κατηγορήσει και ο Σακίλ όταν ακριβώς. Ένας φιγουρατζής θα έκανε αυτό ακριβώς. Αυτό, ναι, αυτό. Θα έλεγε κύριε, εγώ σταματάω στο τέλος της χρονιάς, αποθεώστε με. Ναι. Αποθεώστε το είδωλο ουσιαστικά. Κάτι που δεν έκανε ο Ντίρκ, δεν έκανε ο Ντάνκαν σε μια αντίστοιχη. Σχεδόν κανένας νομίζω. Δηλαδή οι περισσότεροι ήταν απότομα. Μιας και είπες και το Showboat και θυμηθήκαμε και το Σακίλ. Εγώ ακόμα και 9 χρόνια μετά, όχι δεν είμαι σίγουρος ότι ήθελε να το κάνει, σαφώς και ήθελε, αλλά δεν είμαι βέβαιος ότι ήταν πραγματικά αυτός ο στόχος του. Μπορεί να του βγήκε μες στο παιχνίδι, γιατί έχει βγει, αν θυμάσαι, και την ίδια μέρα έγινε ο Σακίλ και του έχει πει εκεί στο ζέσταμα που ήταν στην πρώτη, του λέει: αν μπορείς, του λέει, βάλε 50 σήμερα. Και βάλε 60, ναι. Ήταν να μην το τζιγκλίσει. Δεν ξέρω δηλαδή σου λέω αν ήταν αυτός ο στόχος του. Στο τέλος του έχει βγει η γλώσσα, λέει και έχουν γυρίσει από μια διαφορά 10, μπορεί και λίγο παραπάνω. Ήταν μεγάλη ανατροπή και για τα δεδομένα του Lakers και γενικότερα. Και από τους 60 έχει βάλει ή 37 ή 38 στο δεύτερο ημίχρονο και 23 στην τελευταία περίοδο. Νομίζω ότι συμβάζει και 14-15. Δεν ήταν μόνος του όμως εκεί. Ναι. Το έχει πάρει το παιχνίδι πάνω του. Και βολές και φάουλ και βάζει και μερικές καλαθάρες. Δεν βάλει. Είπαμε εκείνο το τελευταίο. Δίνεις ό,τι έχεις και δεν έχεις, γιατί ξέρεις ότι δεν υπάρχει άλλο. Αυτό. Αλλά δεν υπάρχει άλλο. Νομίζω ότι επειδή και ο Βότς το είχε πει κάποια στιγμή ότι ο Κόμπι ήταν εκείνος ο τύπος ο οποίος γέμιζε ο ίδιος τον εαυτό του με αιμονές, τα οποία μεταφραζόταν σε καύσιμο, σε βενζίνη για να αποδίδει. Ακόμα, λοιπόν, ακόμα και σε εκείνο το τελευταίο παιχνίδι λοιπόν βρήκε ένα κίνητρο, ακόμα και αν ήταν πολύ εντός εισαγωγικών εγωιστικό, για να η τελευταία του εικόνα είναι αυτό που είπες. Δηλαδή, εγώ αυτός ήμουν και αυτός είμαι ακόμα και με ένα μισπόδι. Βέβαια. Πάμε να ακούσουμε πλάις. Βεβαίως, εννοείται. Πάμε να ακούσουμε πλάις και μιλάμε μετά στη συνέχεια για το τι μας είπε ο Γερμανός σέντερ και το συζητάμε γενικότερα. What do you remember about that besides that Kobe scored 60 points? I mean the atmosphere, and of course that some stars were sitting on the opposite side of me, and like a lot of people ask me for tickets because in the NBA you get like 2 away tickets. I gave them like to one of my friends, bobsled's national team player. Yeah, it was like intense game. I didn't play it, but I was sitting in the first row, and some people they paid for these tickets like 10,000. I was like, hey, I'm here enjoying. And how was that? How was that? Because you know that he's an opponent. Yeah. But it was the last game of the season. Did you saw that some of your co-players, or maybe you inside, you said like, oh man, keep scoring, do 50, do 60. I mean, for me personally, probably like if I had stepped on the court, I would probably like give everything. But the things like right before the game started, like in the locker room, before we stepped on the court, we figured out that the season is done for us. Like before, we had still hope to maybe go to the playoffs, but then like we figured out it's like over. But it's not an excuse. It's not that like our players like played less intense. But they did play with it. That's for sure. They still gave everything, but Kobe was just incredible. Did you have the chance to talk to him or say good game or stuff like that? I don't know, at the end. Actually, it's something like it was like so emotional in general, like everything. I think he was like more because like last game and everything. I think he was like more. I remember like I don't know if he even came to our players. I think he was more on the microphone like after that right away or talking to guys. Did you stay at the end when he gave the speech? Did you sit or you went to the locker room? I have to be honest, like it's too long. Long time. I'm ago. just asking. I remember the atmosphere, but I don't remember like really what happened after the game. Maybe it's possible that we will stay there like a little longer, but I'm not sure. Have you ever seen a game from a player with more points than the 60 of Kobe? In NBA or in Europe? I've seen it one time. It was Walker. He scored, I think it was like 50, and I never seen 50 up there before, like maybe like 30 points, and it was like something special. But then it was like a 40, and then he scored 50. Incredible. But with Kobe, then even like more, it was really impressive. I think like you couldn't have like a better end of your career. It was incredible. Ακούσαμε λοιπόν τον Γερμανό σέντερ του Παναθηναϊκού.
Τι σου έκανε μεγαλύτερη εντύπωση από όλα αυτά που είπε? Η ατάκα που είπε στην αρχή. Τα 10 χιλιάρικα. Όχι, το ότι δώσαν κάποιοι 10 χιλιάρικα, γιατί αυτό το είδε δωρεάν. Ότι αυτό τελικά. Ναι. Ότι. Εντάξει, νομίζω ότι είναι. Εμείς το θυμόμαστε. Εντάξει, ο καθένας αν ήταν λίγο ή πολύ ή λιγότερο ή καθόλου φαν του Kobe, αυτό το θυμάσαι που το έχει παρακολουθήσει από τόσα χιλιόμετρα μακριά. Δεν μπορώ να φανταστώ πώς είναι να είσαι εκεί σε όλη αυτή την ατμόσφαιρα με celebrity, με Jack Nicholson, με Shaquille, με τους παλιούς συμπαίχτες του, με μεγάλους αντιπάλους, με τον Nowitzki, με το. Δεν θυμάμαι ήταν ο Paul Pierce. Που ήταν και California Boy. Αυτό είναι το νόημα, ότι είναι ένα αδιάφορο μάτς. Αν βγάλεις δηλαδή το ότι είναι το τελευταίο μάτς του Kobe, είναι ένα αδιάφορο μάτς. Ούτε οι Lakers πάνε πουθενά, ούτε οι Jazz πάνε πουθενά. Απλά γίνεται για να γίνει, να συμπληρώσουμε τα 82 παιχνίδια να τελειώνουμε. Και αυτό μου το είπε 2 φορές ο Πλάις. Ότι υπήρχε τέτοια ένταση, μου λέει, στο γήπεδο, τέτοια προσμονή, σαν να έβραζε το γήπεδο ουσιαστικά, γιατί περιμένανε όλοι να δουν Kobe Bryant. Βέβαια, στο καταπληκτικό το ρόλο που είπε ο Πλάις είναι ότι κάποιος που είναι στην εθνική ομάδα του Bobsled. Να πούμε το Bobsled. Είναι το περίφημο άθλημα που μπαίνει είναι σαν ρουκέτα, είναι στον πάγο. Μπαίνει αυτοί που είναι 2-3, τρέχουν και μπαίνουν μέσα και κατεβαίνει σαν νεροτσουλήθρα σε πάγο ουσιαστικά. Εντάξει, ήθελε ο άλλος να δει Kobe Bryant, το Bobsled ο τύπος. Ακούγοντας τη συνομιλία σου με τον Blyce, σκέφτηκα και κάτι άλλο, το οποίο πραγματικά το έχω ακούσει σχάτως πολλές φορές. Δεν έχει σημασία το κενό, τα χρόνια δηλαδή που έχουμε μεσολαβήσει από κάτι που συζητάμε. Πάρα πολύ πλέον. Στην αρχή έλεγα ότι είναι πολύ φυσιολογικό, επειδή μου το λένε πάρα πολλά μέλη της Εθνικής του 1987, ότι δεν θυμούνται. Ναι, εννοείται. Αλλά ακόμα και για τον Blyce, 9 χρόνια μετά, δεν θυμήθηκε. Όχι, κάτι. Δηλαδή υπάρχουν κενά, γιατί είναι όλη αυτή η ατμόσφαιρα τόσο. Δεν ξέρεις πού να πρωτοπιάσεις. Είναι πολύ θορυβώδης, ακριβώς. Είναι τόσα πολλά τα πράγματα που θα ήθελες να προσέξεις, αλλά στην πραγματικότητα δεν μπορείς, γιατί είναι αυτό που είπε. Δηλαδή, εκεί μπορεί να είναι ο Νίκολσον και εσύ να βλέπεις τον Νίκολσον και ο Νίκολσον κάτι να κάνει, αλλά μετά βλέπεις, δεν ξέρω, την Τζένιφερ Λόπες για παράδειγμα, ή βλέπεις κάποιον άλλον. Ή πρέπει να έχεις και τα μέτρηση στο Kobe, έτσι. Δεν γίνεται. Ένα μάτι πρέπει να είναι πάνω στον Kobe. Εκεί μας βοηθάει το βίντεο, δηλαδή ντοκιμαντέρ, ξέρω κάτι. Αυτό θα βοηθούσε πάρα πολύ. Ο ίδιος, αν είχε πληρώσει κάποιον ή αν το έκανε ο ίδιος, κάποιος θα τραβάει βίντεο όλη την ώρα να ζήσει. Δηλαδή πιστεύω ότι ακόμη και αυτά στα αποδυτήρια πολλά θα έχουν υποθεί, όπως αυτό που είπε ο Σέλβιν Μακ. Θα σου τάρει 50 φορές, έχετε το νου σας, θα έχει κάτι υποθεί, ότι δεν πιστεύω ποτέ ότι μπορεί κάποιος να είπε πάμε να τον διαλύσουμε. Όχι. Που είναι το τελευταίο του παιχνίδι. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Απλά υποθέτω ότι έχει και ένα εγωισμό όμως αντίπαλος, να μην φας 30, 40, 50, αλλά 60. Εντάξει, άμα το βλέπεις ότι ρολάρει, δεν θα τρελαθείς νομίζω. Και νομίζω ότι υπάρχει και επίσης μια. Είχε κάνει νομίζω πριν από 2-3 χρόνια το Athletic ένα αφιέρωμα και για το τελευταίο παιχνίδι, ψάχνοντας έναν διαιτητή από το μάτς, έναν συμπαίχτη, έναν αντίπαλο, εξού και η ατάκα που διαβάσαμε από το Σέλβιν Μακ. Και νομίζω ήταν 5 αφηγήσεις, κάποια ξεχνάω. Κάποιος δημοσιογράφος προφανώς. Η Λίζα Σόλτερς, έχεις δίκιο, η οποία του είχε πει ότι πρέπει να μιλήσουμε, της μίλησε στο τέλος, πριν αποχωρήσει από ως post-game δηλαδή. Και έχει πει ότι την ώρα που έφευγε, αφού της έχει μιλήσει, είναι ο ηθοποιός Jack Black, πώς τον λένε. Jack Black, λοιπόν. Ο οποίος είναι στο γίγαντας αυτός, του δίνει προφανώς ένα high five, του χαιρετάει και του λέει ο Kobe, του λέει τι στο διάλογο έγινε, του λέει σήμερα εδώ. Ο ίδιος δηλαδή. Οπότε δεν ξέρω. Και επειδή δεν ήταν κάτι που βγήκε δημοσίως, δηλαδή να φανεί στην κάμερα ή. Δείχνει και αυτό και μάλλον και ο ίδιος δεν έχει καταλάβει τελικά τι έγινε, ή ότι αυτή ήταν η τελευταία φορά που περνούσε εκείνη τη φυσούνα για να φύγει δηλαδή και να μπει στη δεύτερη ζωή του. Ναι, μπράβο. Μπαίνοντας, δυστυχώς ήταν σύντομη. Πρέπει να μπει στην ψυχολογία και του αθλητή. Διότι ο Kobe είχε μάθει από τα. Ξέρω εγώ, από τα 10 πότε ξεκίνησε να παίζει μπάσκετ. Κάποια στιγμή από τα 18 του έγινε επαγγελματίας. Από τα 18 μέχρι τα 40 περίπου ήταν επαγγελματίας. Ήξερε να κάνει μόνο αυτό, δηλαδή προετοιμασία, προπόνηση, αγώνας, αποτίμηση, ξανά την αρχή. Είναι λίγο ένα μπέρδεμα για τον αθλητή το να συνειδητοποιήσει ότι δεν θα ξαναπαίξω άλλο παιχνίδι, ας πούμε τώρα, γιατί δεν μπορώ, είμαι μεγάλος, πήρα την απόφαση. Είναι μπέρδεμα, δηλαδή το μυαλό του είναι θολό. Ακόμη αν ήταν και ο Kobe τώρα εδώ να ήταν ζωντανός και να το ρωτούσε κάποιος, που κάποιος θα του κάνει ένα θέμα για τους 60 πόντους, μπορεί να σου λέει ότι δεν πολύ θυμάμαι τι έγινε. Απλά θυμάμαι ότι τους έβαζα απλά. Θυμάμαι επίσης την ώρα που έχει τελειώσει το παιχνίδι, το οποίο εντάξει, έχει αυτό το wow, τι έγινε, είναι η τελευταία του παράσταση.
ότι περίμενα ότι η ομιλία του θα είναι μεγαλύτερη. Ήταν σχεδόν 3 λεπτά. Ναι, δεν νομίζω ότι ήθελε και ο ίδιος. Δεν τα γούσταρα αυτά. Επιμένω ότι έχει βγει γλώσσα όλα. Έχει κλείσει με εκείνο το περίφημο Mamba Out που αφήνει και το μικρόφωνο στο παρκέ του τότε Staples Center. Και έχει πει σε εκείνο τη μικρή, τη σύντομη ομιλία του ότι είναι φοβερό. Λέει, καταρχάς ευχαριστώ τον κόσμο. Λέει, είχε πει ότι δεν μπορώ να καταλάβω πώς πέρασαν 20 χρόνια. Τους ευχαρίστησε όλους για το ταξίδι και είπε όχι μόνο για τα 5 πρωταθλήματα, αλλά κυρίως για τις δύσκολες στιγμές. Αυτό που λέμε στην Ελλάδα τα πέτρινα χρόνια ή τις κακές σεζόν. Αν τα βάλεις κάτω στα 20, τα χειρότερα ήταν, τα άσχημα ήταν περισσότερα. Σαφώς. Αν θεωρήσουμε ότι το top το καλύτερο είναι το πρωτάθλημα, 5 από τα 20 είχαν πρωτάθλημα, τα υπόλοιπα είχαν αποτυχία. Και έχει πει ότι είναι φοβερό και ηρωνικό ότι για 20 χρόνια όλοι μου έλεγαν pass the ball, πάσαρε την μπάλα και σήμερα όλοι μου έλεγαν μη σταματάς να σουτάρεις. Λοιπόν, 50 σουτ, 22 στα 50, 16-29 δίποντα, 6-21 τρίποντα, 10-12 βολές. Εντάξει. Τι μείωσε, φίλε, για τελευταίο παιχνίδι. Και λίγα είναι τα 50. Εγώ θα του έκανα και 60 και 70. Τι με ενδιαφέρει. Έτσι κι αλλιώς, σου ξαναλέω, δεν κυνηγούσαν κάτι Lakers. Ναι. Δηλαδή, νομίζω ότι εάν κυνηγούσαν, δεν θα έκανε ποτέ 50 σουτ. Θα έπαιζε για να κερδίσουν. Ναι. Θα έπαιζε για να κερδίσουν και ας έβαζε 15 πόντους. Σαφώς. Θα ήταν το πιο ηρωικό να βγεις έξω στα playoffs. Αν και επιμένω ότι ο Κόμπι έτσι μεγάλωσε, δηλαδή πάντα, μιας και αναφερθήκαμε στην ατάκα ότι πώς γέμιζε τον εαυτό του με μονές. Όλες αυτές οι αντιπαλότητες που είτε δημιουργούσε μόνος του στο μυαλό του είτε υπήρχαν, συνήθως ήταν για καλό, όχι μόνο επειδή πήρε 5 πρωταθλήματα. Δηλαδή δεν ήταν αντιπαλότητες, βεντέτες ή αιμονές που σε κακό... τον έκαναν καλύτερο. Σαφώς και σε ένα παιχνίδι θα του έβγαζαν ένα αυτό αλαζονικό, κακό ή ψυχολογία ή να ήταν δεφορμέ, να έχει μια κακή μέρα στο γραφείο που λένε, αλλά συνήθως όλα αυτά που είχε στο κεφάλι του ήταν για να γίνει καλύτερος. Ακόμα και με τους συμπαίκτες του. Η τσακωμή με το Βούγιασιτς, η τσακωμή με το Σμους Πάρκερ. Ναι, εντάξει, είναι τώρα περιπτώσεις. Η βεντέτα με το Σακ. Ακόμα κάποιες φορές οι διαφωνίες, οι δημόσιες τουλάχιστον, με το Phil Jackson. Ναι, βέβαια. Εντάξει, ήταν ένας άνθρωπος που όσο αποκτάς δύναμη μέσα σε μια ομάδα, έτσι, γιατί είσαι ο Κόμπι και πλέον καταλαβαίνεις ότι αυτό που θα πεις εσύ αυτό θα γίνει, τον έπαιρνε να το κάνει κιόλας. Δεν ήταν ότι το έκανε και ούτε από την τρέλα του, ούτε γιατί ήθελε να κάνει κακό. Υπάρχουν παίχτες που το κάνουν αυτό το πράγμα. Δηλαδή, σε αυτή την κατηγορία, στην εξέλιξη θα έβαζα το Jimmy Butler. Ναι. Που θέλει μετά από λίγο, θέλει όχι να τους καταστρέψει, θα δείτε τι θα πάθετε. Ναι. Ο Κόμπι πάντα το έκανε με γνώμονα να κερδίσουμε. Διότι προφανώς ήξερε ότι δεν θα φύγω από εδώ, εδώ θα μείνω. Εγώ θα μείνω εδώ, εκτός αν θέλετε εσείς να με από τη στιγμή διώξετε. που τον επέλεξαν ουσιαστικά ανεπίσημα οι Lakers αντί του Σακίλ, στη Βεντέτα κτλ. Ακριβώς, ναι, δεν είχε λόγο να κάνει κάτι τέτοιο. Οπότε, ναι, θεωρείς ότι όλα αυτά που έγιναν για το καλό του οργανισμού. Χωρίς πάντα να έχει εγγυημένο αποτέλεσμα. Παρότι στην πορεία βγήκε εκείνη η φήμη την οποία δεν τη διέψευσε και ο ίδιος ποτέ, ότι ενώ λοιπόν το 4 οι Lakers αποφάσισαν να μείνουν μαζί του και να ανταλλάξουν το Σακ στο Μαϊάμι, βλέποντας εκείνη τη διετία-τριετία που τα πράγματα δεν πήγαιναν καλά, είχε φύγει ο Φιλ, επέστρεψε στον πάγκο, είχε βγει αυτή η φήμη την οποία επαναλαμβάνω δεν τη διέψευσε, ότι το 2007 έφτασε πολύ κοντά στο να πάει στους Clippers. Ναι, βέβαια. Είχε σκεφτεί να πάει στους Bulls να παίξει στην ομάδα του ενδάλματός του και τελικά εντάξει, με όλη εκείνη την ιστορία με την προσθήκη του Γκασόλ, οι Lakers έγιναν και πάλι ανταγωνιστικοί. Γι' αυτό, αν οι Lakers δεν είχαν πάρει όλο πρωτάθλημα, εκείνη η περιβόητη ατάκα ότι ήθελα να έχω, ή τώρα έχω ένα παραπάνω από το Σακίλ. Είναι καλά, εννοείται. Στο 5ο πρωτάθλημα. Γι' αυτό λέω ότι ακόμα και οι προσωπικές του επιδιώξεις έκαναν καλό και στην ομάδα τελικά. Καλά, σίγουρα. Δηλαδή βοηθούσαν και τους Lakers. Και ήταν και, εντάξει, ακόμα και για τους φαν των Lakers, αυτό που ανέφερες πριν, ότι ουσιαστικά ήταν μια διετία, τριετία εκεί από το 13 στο 16 που οι Lakers δεν υπήρχαν. Δεν θα πω, δεν μ' άρεσε η λέξη ανέκδοτο, αλλά πολλές φορές με τα εσωτερικά τους κυρίως έβγαζαν αυτήν την εικόνα και όχι τόσο με την αγωνιστική εικόνα ή τις πολλές ήττες. Αλλά ήταν πολύ respect, όχι μόνο για τον Κόμπι, για τον οποιονδήποτε, να ακολουθήσεις αυτή την οδό, να χαραμίσεις για 3 χρόνια, διότι το ομολογώ ότι παρότι δεν ήμουν ποτέ φαν των Celtics, αλλά τους σέβομαι απεριόριστα, όχι μόνο για τους 18 τίτλους, γενικά, όπως γενικά τα πράγματα στο NBA, είχα ενοχληθεί όταν οι Celtics αποφάσισαν
να δώσουν με ανταλλαγή τον Paul Pierce. Ναι, βέβαια. Προσωπική μου αυτή. Ναι, δηλαδή ότι σαν επιβράβευση. Ο αρχηγός, για χρόνια αρχηγός. Συμφωνούμε νομίζω ότι χωρίς KG και Ray Allen δεν θα παίρνει πρωτάθλημα. Όχι, αλλά περίπτωση. είναι ένα παιδί το οποίο μεγάλωσε στην Καλιφόρνια, ήταν Laker boy, το έχει πει. Έγινε ουσιαστικά ο αρχηγός, το πρόσωπο του franchise του μεγάλου αντιπάλου. Ναι, βέβαια. Και εκεί στις αρχές του 2010, παρότι αυτό τους βοήθησε τελικά, τον Danny Ainge, να όλα αυτά τα πικ από τους Nets να χτίσουν μια ομάδα η οποία έγινε πρωταγωνίστρια και πρωταθλήτρια στην πορεία. Δεν ήταν κάτι το οποίο έγινε για να γίνει, επειδή δεν τον γουστάρουμε οτιδήποτε. Είχε ένα σκοπό ο οποίος τον βοήθησε τελικά. Και γι' αυτό θα σε ρωτήσω και είχαμε πει ότι θα το συζητήσουμε λίγο αργότερα. Αν τελικά ακόμα και σε κάτι πολύ τεχνοκρατικό και business όπως είναι το NBA, το παράδειγμα του Kobe αποδεικνύει ότι χωράει και ο ρομαντισμός λίγο. Αλλά απ' την άλλη, αν και για έναν ιστορικό οργανισμό όπως ο Celtics ήταν τόσο πολύ business και πρακτικό το κομμάτι, ώστε να προχωρήσω αυτή την απόφαση στην οποία δικαιώθηκαν. Πια νομίζω ότι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε παρελθοντικό χρόνο. Χωρούσε. Δεν χωράει πια νομίζω. Δεν νομίζω ότι υπάρχει πια. Δηλαδή, από τη στιγμή που έχουμε δει τον Τόνι Πάρκερ να αποσύρεται ως Hornet, όχι ως Spur. Ναι, σωστό. Έχουμε δει και άλλους παίκτες. Νομίζω ότι πια αυτό το να μείνει κάποιος όλα τα χρόνια σε μια ομάδα θα είναι όλο και πιο σπάνιο, και όταν να μείνει εννοώ να είναι top, top παίκτη σε μια ομάδα. Νοβίτσκι, Κόμπι, David Robinson, ο Michael Jordan έπαιξε άλλη ομάδα. Και επειδή γράφουμε τη μέρα μετά την πρώτη επίσκεψη του Λούκα στον Dallas, έτσι ακριβώς, στην οποία δάκρυσε με το tribute video, έβαλε 45 και έφυγε. Είδα τα μπλουζάκια που έλεγαν στα σλοβένικα, σε ευχαριστούμε πολύ για όλα, και κανονικά πίσω πρέπει να λέει μας λείπεις, κάτι τέτοιο. Καλά, προφανώς. Μια τρομερή αποθέωση, και λίγες ώρες μετά βγήκε ο Trey Young στο Twitter, στα social media κάπου, έβαλε μια φωτογραφία του που είναι δακρυσμένος και έχει γράψει ο Trey Young από κάτω, που είναι ένα μεγάλο σημείο αναφοράς για τον Λούκα λόγω του draft εκείνου που ποιος επέλεξε ποιον, τι και πώς. Και η ατάκα του είναι η λεζάντα πολύ μικρή, ότι he was never gonna leave. Δεν θα έφευγε ποτέ. Δηλαδή, ίσως να το βλέπαμε με τον Λούκα αυτό, αλλά προφανώς, συμφωνώ μαζί σου ότι οι εποχές πλέον δεν στηρίζουν. Και από την άλλη, ο Κόμπι, παρά το γεγονός ότι ήταν σε μια ομάδα η οποία ήταν για πέταμα, πολύ απλά, αποτελούσε πάντα σημείο αναφοράς. Δηλαδή, δεν μπορώ να θυμηθώ τη χρονιά. Πριν στο είχα δώσει αυτό το αφιέρωμα. Ήταν ένα τρομερό αφιέρωμα που είχαν κάνει. Το ESPN, ήταν το Sport Illustrated, που είχαν κάνει με τη Marvel μια συνεργασία. Ναι. Και είχαν κάνει τους ήρωες, τους παίκτες ως ήρωες. Το έχουμε πάρει μαζί. Ναι. Ο Κόμπι, στο εξώφυλλο των Lakers, παρουσιάζει το Iron Man. Μπαίνει η πανοπλία γιατί πρέπει να προστατευτεί, διότι πια έχει πρόβλημα. Αλλά στο εξώφυλλο είναι ο Θάνος. Είναι αυτός που έχει τα πετράδια, το πούμε έτσι, για όποιον δεν έχει δει ποτέ αυτές τις ταινίες. Είναι ο άνθρωπος που πρέπει όλοι να καταστρέψουν για να μπορέσουν να κερδίσουν. Ναι. Δηλαδή, ήταν πάντα υπολογίσιμος. Είτε οι Lakers ήταν χάλια, είτε δεν ήταν χάλια. Γι' αυτό νομίζω ότι και οι Lakers θεώρησαν ότι το οποίο γίνεται στο NBA, δηλαδή οι Lakers ενδεχομένως να επέλεξαν να κάνουν την κοιλιά τους, όπως έκαναν και μετά, όπως κάνουν όλες οι ομάδες. Ακριβώς, επέλεξαν να κάνουν την κοιλιά τους, ή τους έκατσε, να το πούμε έτσι πάρα πολύ απλά, χρονικά να κάνουν την κοιλιά τους, δίνοντας και το χρόνο και το χώρο στον Κόμπι να κάνει αυτό που θέλει, να αποχαιρετήσει όπως θέλει ο ίδιος, και να είναι και οι ίδιοι να έχουν ένα μπάνερ συναισθηματικό παραπάνω του ότι εμείς τον σεβαστήκαμε γιατί είμαστε οι Lakers και είμαστε ξεχωριστοί, ας πούμε. Είμαστε purple and gold για πάντα. Και ενώ υπάρχουν πολλοί παίχτες οι οποίοι έχουν τη φανέλα τους σε 2 και 3 ομάδες, ή θα γίνει και με τον LeBron. Θα γίνει. Έχει 2 φανέλες. Ναι, ο Κόμπι έχει 2. Ναι. Δηλαδή, ακόμα και αυτό ήταν πολύ Κόμπι, και ήθελα να σε ρωτήσω αν συμφωνείς με το Magic, ο οποίος δεν θυμάμαι αν το είπε τότε στο τελευταίο παιχνίδι, 13 Απριλίου του 2016, πρώτη φορά. Πάντως το επανέλαβε και αργότερα. Αν ο Κόμπι είναι ο greatest Laker of all time. Είναι δύσκολο, ρε φίλε. Γιατί δεν μιλάμε για μια ομάδα. Και συγγνώμη για να μην παρεξηγήσει κάποιος, δεν συζητάμε αν ήταν καλύτερος παίκτης στο ranking από τον LeBron. Ναι, η προσφορά του, όλο αυτό είναι στον οργανισμό κτλ. Τα 20 χρόνια το στοιχειοθετούν αρχικά. Ναι, αλλά κοίταξε. Αν μου έλεγες, ας πούμε, και τους Dallas, θα σου έλεγα ο Dirk είναι ο μεγαλύτερος Maverick που έχει περάσει ποτέ, διότι ήταν και ένας. Δεν είχαν την ευλογία να έχουν παραπάνω. Οι Lakers είχαν αυτό το πράγμα. Πήρε και πρωτάθλημα χωρίς λαμπερούς και. Είχε όμως την ευλογία. Εκτός από τον Γκίν. Οι Lakers, να το πω αλλιώς, οι Lakers είχαν παίκτες στο παρελθόν. Το συζητάγαμε κιόλας και εμείς πριν. Jabbar, Magic,
αν βάλουμε τώρα τους top αθλητές, έτσι. Γι' αυτό είναι δύσκολη. Κοίταξε, επειδή είναι και πιο κοντά στη γενιά μας ο Κόμπι, νομίζω ότι θα μπορούσα να σου πω ναι. Έστω και για πολύ λίγο, θα μπορούσα να σου πω ναι. Και επαναλαμβάνω, δεν μετράμε τα πρωταθλήματα, τους πόντους, όλο τον αντίκτυπο, το ότι έκανε έναν ολόκληρο κόσμο του NBA να ασχολείται με τους Lakers, όταν οι Lakers προερχόντουσαν από το τέλος μιας τρομερής δυναστείας που διήρκησε 10-12 χρόνια, εν πάση περιπτώσει, και τα σάρωσε τα πάντα. Αυτός βρήκε τον τρόπο να ξαναβάλει τους Lakers στο παιχνίδι. Ναι. Αν με ρωτήσεις το ίδιο τους Celtics, ας πούμε, δεν μπορώ να σου πω ότι ο Paul Pierce είναι ο κορυφαίος Celtic όλων. Ούτε η τωρινή τώρα Tatum κτλ. Αυτοί παίζουν ακόμα εξάλλου. Και για τους Celtics είναι δύσκολη κουβέντα, παρότι νομίζω ακόμα και οι πιτσιρικάδες που ξέρουν θα πούν τον Bird. Ακριβώς, νομίζω αυτή τη στιγμή είναι ο Bird ακόμα ο Bird, διότι έχει συνδυαστεί με την τρομερή δυναστεία τότε. Οι υπόλοιποι πήραν ένα, μετά ζοριστήκαν. Εγώ συμφωνώ σε αυτό που λες για την επίδραση γενικά και στο γήπεδο και εκτός. Γιατί και ο Bird, δεν ξέρω αν γέννησε, αλλά συντήρησε τουλάχιστον μια νοοτροπία στη Βοστόνη, την οποία ακόμα και η δική του ταπεινή καταγωγή. Το γεγονός ότι δεν ήταν ο τύπος που πηδούσε ένα μέτρο κόλλησαν καλά με το mentality. Τους έδωσε, κόλλησε το mentality και τους έδωσε και κάτι παραπάνω. Ουσιαστικά λίγο αυτό το αλήτικο, λίγο το θα σε κερδίσω εγώ, έτσι μ' αρέσει εμένα. Δεν θέλω ευχαριστούμε πολύ στο τέλος. Θα σε διαλύσω και καλό βράδυ, ας πούμε, κάπως έτσι. Τελειώσαμε, λες. Φτάσαμε στους 60 πόντους. Εσύ λοιπόν μου είπες για τον Κόμπι, ναι. Εγώ θα συμφωνήσω ότι είναι ο κορυφαίος Laker όλων των εποχών. Γιατί δεν θα βάλω τον Καρίμ, παρότι τον Καρίμ τον έχω σε ιεραρχία πάνω από τον Κόμπι και πάνω από όλους. Για όλη την καριέρα του. Απλώς και μόνο το γεγονός ότι πήρε και ένα πρωτάθλημα με το Milwaukee και ότι δεν πέρασε όλη την καριέρα του εκεί, παρότι έπαιξε και εκείνος μέχρι τα 40, έπαιξε μεγάλος. Ως Laker, και γι' αυτό είναι λίγο οξύμορο, παρότι και ο Magic είναι ο αγαπημένος παίκτης ever, ο Kobe ήταν κάτι πολύ ξεχωριστό. Συμφωνώ επίσης ότι είναι και η εποχή, δηλαδή ο αντίκτυπος έγινε ακόμα μεγαλύτερος και γιατί ήταν ταυτόχρονοι γιγάντες των social media, των ντοκιμαντέρ, των δηλώσεων, ακόμα αν θες και μιας εσωτερικής βεντέτας, οι οποίες μπορούσαν να υπήρχαν και στους Lakers, στους Showtime και να μην τις μάθαμε ποτέ. Ακριβώς. Όλο δηλαδή, ακόμα και αυτό με το Shaquille, το γεγονός ότι δεν θα το πάω θεατρινίστικα ή λίγο σκηνοθετημένα, τα βρήκαν, διότι ακόμα και εκείνη η βεντέτα ήταν αν τα βρήκαν, με τραγούδια, δεν τα βρήκαν δεν μας πολύ ενδιαφέρει, γιατί στο παρκέ φαινόταν ότι τα έβρισκαν, οπότε δεν έχει νόημα. Και νομίζω ότι είναι και πολύ μεγάλη παραδοχή, διότι η μεγάλη αντιπαλότητα με το Shaq ξεκίνησε από το γεγονός ότι ο Kobe τον έσπρωχνε να δουλέψει και του έλεγε ότι προπονήσου κάνε. Ο Shaq είχε τότε τη δική του νοοτροπία, αλλά ακόμα και πριν το θάνατο του Kobe είχε πει, νομίζω ίσως και στο τελευταίο παιχνίδι, ότι είχε χρησιμοποιήσει και μια κακιά λέξη, ότι τελικά αυτός ο Μπιπ είχε δίκιο. Αν δούλευα θα είχαμε πάρει 7-8 σερί πρωταθλήματα. Οπότε νομίζω πως ναι. Ξέρεις, ακόμα και η επίδραση αυτή ως παραδοχή λάθους από τον Σακίλ δείχνει νομίζω κάτι. Εννοείται. Εγώ νομίζω, για να προσθέσω και σε αυτό που είπες και σε αυτό που είπα, ότι ο Kobe, βέβαια αυτό πιάνει όλο το NBA και όχι τους Lakers, λειτουργήσε και διαφορετικά, γιατί ήταν και ο άνθρωπος που τελικά κλήθηκε και κάλυψε την αποχώρηση του Jordan. Δηλαδή όταν το NBA αυτό είναι ενδιαφέρον κεφάλαιο, ναι. Βρέθηκε να ψάχνει το Μεσσία του, γιατί ο Μεσσίας σταμάτησε και ο Μαύρος Ιησούς, ας πούμε, βαρέθηκε άλλο, δεν θέλει να παίξει άλλο μαζί μας. Έψαχναν να βρουν έναν άνθρωπο ο οποίος πρέπει να είναι το πρόσωπο του franchise, το οποίο το έχουμε ακόμη και τώρα, έτσι. Ακόμα και έχω την εντύπωση, παρότι συγγνώμη σε διακόπτω, υπήρχαν αυτές τις τρομερές ομοιότητες στο παιχνίδι τους. Υπάρχουν και γίνονται τα βίντεο δίπλα-δίπλα με τις κινήσεις, τις οποίες ο Kobe δεν είχε κρύψει ότι κόπιαρε και αντέγραφε. Το NBA αυτή την ιστορία την έχει ξεκινήσει από την πρώτη αποχώρηση του Jordan το 1993. Αν θυμάσαι, ο πρώτος υποτίθεται ότι θα ήταν ο Grant Hill, ο οποίος ήταν σπουδαίος παίχτης. Χωρίς τραυματισμούς. Πάρα πολύ άτυχος. Στη συνέχεια και στα τέλη εκείνης της δεκαετίας ήταν αρχικά ο Vince Carter, επειδή ήταν θεαματικός, ήταν από το North Carolina. Οι Αμερικάνοι ψάχνουν όλο αυτό το πακέτο που πολύ σωστά κολλάει. Ήταν σαφώς σε ένα άλλο επίπεδο και όχι τόσο λόγω θέσης ο Allen Iverson. Ο Iverson όμως εξαιρούνταν γιατί ήταν πάντα αντιδραστικός. Και στη συνέχεια έγινε ο Kobe ακριβώς όταν έγινε και γνωστή η σχέση τους. Στο memorial του Kobe είχε βγει ο... Ξέρεις τι, sorry που σου διακόπτω, όσοι ανέφερες
στην πραγματικότητα μπορεί να μην ήθελαν να γίνουν και το πρόσωπο του NBA. Να μην τους ενδιέφερε. Αν έλεγε στον Άιβερσον, ξέρεις, είσαι το πρόσωπο του NBA. Ίσως να είναι πολύ μεγάλο το βάρος. Πλάκα μου κάνεις. Δεν με ενδιαφέρει, δεν είναι θέμα βάρος. Δεν με ενδιαφέρει. Τον Άιβερσον δεν τον ενδιαφέρει σίγουρα. Ο Κόμπι το ήθελε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, αν του έλεγε κάποιο ότι ξέρει κάτι, το πρόσωπο του NBA είναι αυτό και όχι εσύ. Αυτό είναι, πάει στο αιμονικό που είχαμε πει του καυσίμου που θα του έλεγε ότι μένα μου πες τώρα σου δείξω ποιος είναι το πρόσωπο του NBA. Οπότε ήταν όλο το πακέτο που κόλλησε τελικά. Παρότι επίσης είναι μια κουβέντα, δεν θα την πω καφενειακή, αλλά με πολλά κριτήρια, πολλές ασάφειες. Είναι θεωρείς αδικία το ότι ο Κόμπι αναδείχθηκε MVP μόνο μια φορά. Σεζόν. Έχουμε πει το NBA με τους MVP έχει ένα πρόβλημα. Ναι. Εκείνη η χρονιά έχει πάρει ένα ο Νας. Ο Νας έχει πάρει το 5 και το 6. Που θα έπρεπε να βγει ο Κόμπι μία από τις δύο χρονιές. Το 5 και το 6. Δεν θυμάμαι τώρα και ποιοι τα πήραν, ποιοι θα έπρεπε. Ο Κόμπι έχει αναδειχθεί MVP το 2008 που φτάνει τελικούς αλλά χάνει το πρωτάθλημα. Είχε πάρει ο Νας 2 και ο Ντίρκ. Είπαμε το NBA έχει ένα και το Ντίρκ το πήρε τη χρονιά που αποκλείστηκε στο πρώτο γύρο. Στο πρώτο γύρο 1-8. Και πήρε το βραβείο αφού είχε αποκλειστεί. Και τώρα τι να το κάνουμε με περίπτωση. Πολύ αμήχανο. Το NBA έχει πάντα ένα θέμα με τον MVP γιατί. Δεν ξέρω αν στην πραγματικότητα ακούει τον κόσμο. Νομίζω ότι δεν τον ακούει τον κόσμο. Όπως είναι και φέτος, έτσι. Ναι. Τώρα όλοι ψάχνουν να βρουν ποιος είναι ο MVP. Και λένε όλοι ξανά ο Γιόκιτς. Όχι. Τα έχουμε πει τώρα ποιος είναι MVP φέτος. Ήθελα να φτάσω εκεί, τα πράγματα. Δεν το πήρε και πέρσι. Έγινε μια κουβέντα εσχάτως. Βγήκε ο Steve Kerr και είπε, άσχετο από το MVP, προφανώς μάλλον με αυτό ίσως και να έλεγε ότι εγώ θα ψήφιζε MVP φέτος το Joker, και είπε ότι θεωρεί λοιπόν στη δική του λογική, στη δική του οπτική, στη δική του εικόνα, ότι ο Jokic έχει ξεπεράσει και τον Karim. Έγινε πολύ μεγάλη κουβέντα. Λίγο πιο παλιά ήρθαν και έλεγαν όπα, περίμενε. Η ερώτηση μου λοιπόν, για να μην τον μπλέξουμε και μείνουμε σε αυτό, είναι εξής, ότι θεωρείς, ρε παιδί μου, ότι για μένα δεν ισχύει, στο λέω πριν μου απαντήσεις εσύ, όχι για suspense, δεν χρειάζεται, ότι και τέταρτο MVP να πάρει ο Jokic τα επόμενα χρόνια, ακόμα για μένα δεν θα μπορούσα να τον βάλω σε ένα ranking, μην πάμε σε GOAT, μην πάμε σε τέτοια, πάνω από τον Kobe. Δεν ξέρω αν είναι υπερβολικός ή αν η κουβέντα είναι άλλη, αλλά. Κοίταξε, δεν είναι θέμα. Δηλαδή να μην βάλω τα MVP. Αρχικά δεν έχει τελειώσει. Νούμερο 1. Σαφώς. Νομίζω ότι για ένα παίχτη, για να πιάσει όλη την κληρονομιά του που λέμε, προφανώς ας πάρει 10 MVP. Αν δεν πάρει πρωτάθλημα, όχι ότι έχει πάρει ο Jokic, έχει πάρει ένα. Πριν σε ρωτήσω, έφτασε σε αυτό, ναι. Νομίζω ότι πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τελικά τι είναι αυτό που μετράει περισσότερο. Είναι τα MVP, είναι το πρωτάθλημα, είναι ο συνδυασμός τους, είναι το. Απλώς δέχομαι. Καλύτερος αμυντικός, ο πρώτος σκόρερ. Δέχομαι για τον Joker ότι έχει πάρει πρωτάθλημα χωρίς all-star συμπαίχτη. Ναι, οκ. Αυτό δεν το καθιστά όμως πάνω από τον Kobe ή οτιδήποτε, πάνω από τον Τζόρνταν ή πάνω από τον Καρίμ, ας πούμε. Και στην τελική ο καθένας είναι και ευλογημένος να παίζει με αυτούς που παίζει. Και τυχερός, τι να κάνουμε. Δηλαδή, όπως λένε, οι Lakers πήραν λύση στη φούσκα το πρωτάθλημα. Τι να κάνουμε, παιδιά, το πήραν όμως. Και αλλά Kobe, χωρίς να πάρω assist, δεν χρειάζεται. One man show. Θεωρώ, αυτή είναι η λέξη που χρησιμοποιώ. Οι Αμερικάνοι το λένε cute, εγώ λοιπόν το λέω χαριτωμένο. Θεωρώ χαριτωμένη αυτή την κουβέντα. Ότι ο Kobe του πήρε τα 3 πρώτα ο Σακ. Όχι, διαφωνώ. Γιατί ειδικά το 2001, όπως υπάρχει κουβέντα το αν θα έπαιρνε και ο MJ 6 χωρίς το Pippen ή 1 ή 5 ή 4 ή κανένα. Τα πήρανε όμως αυτό. Για το Σακ ισχύει ακριβώς αυτή η κουβέντα για τους Lakers. Απλώς υπάρχει και ένα αριθμητικό στοιχείο το οποίο νομίζω το επιβεβαιώνει. Στα playoffs του 2001, στα οποία οι Lakers κάνουν μόνο μία ήττα στα playoffs, στον πρώτο τελικό. Ναι, βέβαια. Από τον MVP Iverson με τη 48 και το step over του Tyronn Lue. Ο Kobe έχει 30 πόντους μεσόωρο. Ναι, μην το συζητάμε, δεν είναι θέμα να το αυτό το ξέρεις. Νομίζω ότι πήρε ο μεγάλος στα πρώτα κτλ. Γενικότερα ζούμε σε μια υπερβολή όπου κάποιος κάνει 5 triple-double και ξαφνικά μήπως είναι ο κορυφαίος όλων των εποχών. Όχι, είναι πάρα πολύ νωρίς, παιδιά. Ας πούμε, να τελειώσει πρώτα ο Jokic στην καριέρα του, να δούμε αρχικά πού θα τον βγάλει. Μπορεί επόμενο σταθμός του να είναι οι Lakers, μπορεί να μείνει για πάντα στο Denver, μπορεί να γυρίσει στην Ευρώπη. Δεν το γνωρίζουμε αυτό το πράγμα. Αλλά είναι πάρα πολύ νωρίς και γενικότερα ενθουσιαζόμαστε τόσο πολύ
Διότι υπάρχει αυτό που λέμε η έλλειψη του The Man. Ναι, εντάξει, έτσι. Γιατί ο Κάρι μπορεί να είναι ο The Man αυτή τη στιγμή στο NBA, ας πούμε, ένας από τους The Man, αλλά είναι κάτι το οποίο δεν τον ενδιαφέρει. Είναι καθώς στην ίδια κατηγορία. Δεν τον απασχολεί. Αν θα του πει κάποιος ότι είσαι ο The Man του NBA, πόσο τον ενδιαφέρει. Αν σου βάλει 60 το βράδυ, μπορεί στο επόμενο να κάνει 1 στα 15 τρίποτα. Δεν τον ενδιαφέρει πραγματικά. Ο κόσμος λοιπόν έχει αυτή τη μανία της αναζήτησης να βρει τον επόμενο κορυφαίο όλων των εποχών, χωρίς όμως να έχει υπομονή ή να θεωρεί ότι με 3 χρόνια, 4-5 χρόνια αυτός είναι ο κορυφαίος όλων των εποχών. Αυτό. Μακάρι στην πορεία να έχουμε την ευκαιρία να δούμε αντίστοιχα τελευταία μάτσα του Κόμπι και για καλά, έχουμε το σύγχρονο στάρ. Ναι, σαφώς. Τριανταρίζουν τώρα οι περισσότεροι. Λοιπόν, θυμίζουμε NBA Hoops by Eurohoops στο YouTube, το νέο κανάλι του Eurohoops Greece. Κάντε like, subscribe, ό,τι θέλετε. Θα ήταν πολύ ωραίο να έχουμε τα σχόλιά σας για το τελευταίο μάτσο του Κόμπι, τι θυμάστε, τι δεν θυμάστε, τι σας άρεσε, τι όχι. Μας ακούτε επίσης στο Spotify, είμαι ο Γιώργος Αδαμόπουλος, Μιχάλης Γιουνένου μαζί μου, και στο 17ο NBA Hoops podcast σεζόν είχαμε και τον Tibor Plais και τον ευχαριστούμε πολύ για τις εμπειρίες και το τι θυμόταν από το τελευταίο μάτσο του Κόμπι. Και επειδή πλησιάζουν και playoffs και στη Δύση ειδικά γίνεται και χαμός, δεν σχολιάζουμε κάτι τώρα διότι δεν ξέρουμε πού θα καταλήξουμε ακριβώς, γιατί έχουμε προβλήματα. Τη μέρα που θα βλέπετε εσείς το podcast το ίδιο βράδυ θα τελειώνει η κανονική. Ακριβώς. Νωρίς η Δύση, νωρίς η Ανατολή, αργά η Δύση. Και με το καλό θα τα πούμε τις επόμενες μέρες για να δούμε τι γίνεται στα playoffs. Καλή συνέχεια σε όλους. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά.